Κοινοποίηση γραφείο αρχηγού και διοικητού Β' Σώματος Στρατού. Θέμα: αναφορά μερά. Ώρα, προσέξτε την ώρα κύριε, 23:45, 12 παρατέταρτο δηλαδή, 27 Δεκάτου του 40. Κείμενο, λέει το κείμενο. Ύστερα από τις τελευταίες πληροφορίες περί εχθρού, αναφέρω τα ακόλουθα. Πρώτον, προσωπική μου γνώμη, κύριε Αρχηγέ, πως αύριο πρωί ή μπορεί και τη νύχτα απόψε να έχουμε Ιταλική επίθεση. 2. Η μεραρχία θα εκτελέσει το καθήκον της προς την πατρίδα σύμφωνα με τις διαταγές και τις οδηγίες του Γενικού Επιτελείου και τις δικές σας. 3. Μπορώ να βεβαιώσω υπευθύνως τον κύριο Αρχηγό του Γενικού Επιτελείου και το τονίζω ιδιαιτέρως ότι οι Ιταλοί δεν θα περάσουν το καλπάκι. Τι σημαίνει καλπάκι, για όσους δεν ξέρουν? Είναι το ποτάμι. Δεν θα περάσουν το καλπάκι χωρίς να έχω το ανάστημα του στρατηγού Πετέν, του Γάλλου που αντιστάθηκε, που είπε προς τον Βερντιέν, που είπε για το Βερντιέν ότι οι Γερμανοί δεν θα περάσουν και δεν πέρασαν. Μπορώ να βεβαιώσω με κάθε πεποίθηση πως οι Ιταλοί δεν θα περάσουν το καλπάκι. Με τιμή, υποστράτηγος Χρήστος Κατσιμήτρος, διοικητής 8ης Μεραρχίας. Ένα άλλο, και με αυτό θα τελειώσω, είναι αυτό που σας είπα νωρίτερα. Ώρα, είπαμε, 23:45 στην Ήπειρο. Τι γινόταν? Τώρα πάμε στην Αθήνα, κάνουμε λίγο flashback προς τα πίσω. Να σας τα πω με λίγο περισσότερο λεπτομέρειες αυτά που είπα προηγουμένως. Ώρα 23:00, 11 το βράδυ, 27 Οκτωβρίου, ο Ιταλός πρεσβευτής Γκράτσι δίδει μεγάλη δεξίωση στην πρεσβεία προς τιμήν του ιού του μεγάλου μουσουργού Πουτσίνη για να παραπλανήσει την ελληνική κυβέρνηση περί των προθέσεων της χώρας του, δεδομένου ότι το Ιταλικό τεχνητεσίγραφο είχε φτάσει την Πέμπτη απογευματινή και ήρθε η αποκρυπτογράφηση του. Του εδίδε το εντολή να το επιδώσει στον Έλληνα Πρωθυπουργό την Τρίτη πρωινή. Να μην το αφήσει περιθώρια δηλαδή καθόλου. Στη Κηφισιά, όπως σας είπα και προηγούμενα, σε ένα σταυροδρόμι ισιωμένο από μεγάλα πεύκα που γέρνουν πάνω σε ροδοδάφνες, γωνία κεφαλινίας και δαγκλή, ακόμα και σήμερα βρίσκεται μια βίλα στα χτιά με παράθυρα βυζαντινού ρυθμού μέσα σε σκήπο. Η όψη της λαϊκή, παλαϊκή, κουρασμένη. Δεν είχε τίποτε το αξιοπρόσωπο, τίποτα άλλο από μια αρχοντιά λιγάκι κουρασμένη. Η πόρτα του κήπου σιδερένια δίφυλη βρίσκεται στην κοφτή γωνία και βγάζει στο σταυροδρόμιο. Ώρα 03:00, 3 το πρωί, 28 Οκτωβρίου. Ο Ιταλός πρεσβευτής αφηγείται τα εξής τα μνημονεύματά του. Στην Κηφισία εκείνα του Ιάννου μεταξά μετέβηνε λίγο προς τις 3 πρωινής
μετά του στρατιωτικού ακολούθου Ντεσάντο. Ο στρατιωτικός ακόλουθος που σας είχα πει λεγόταν Ντεσάντο. Πραγματικά ονόματα, πραγματικοί άνθρωποι. Υπαρτοί.